Γεια σας παιδιά, εγώ είμαι ο Λάμπρος. Γεια σας, εγώ είμαι ο Θοδωρής. Σήμερα βρισκόμαστε στο νομό Βρεβενών 24 Αυγούστου 2023 σε υψόμετρο 1020 μέτρα και συγκεκριμένα στο χωριό Μεσολούρι. Η αρχική ονομασία του χωριού ήταν Μεσοβούνι, όπου μετανομάστηκε σε Μεσολούρι. Από εδώ θα κατευθυνθούμε μάλλον προς τους καταράχτες του Μεσολουρίου. Εκεί δημιουργούνται 3 καταράχτες και στη μέση αυτών δημιουργείται μια φυσική κολυμπήθρα, όπου αν το επιτρέψουν οι συνθήκες μπορεί να κολυμπήσουμε κιόλας. Θα τα πούμε εκεί. Γεια σας. Γεια σας. Ξεκινάμε τη διαδρομή μας στους καταράκτες μέσα από την κεντρική πλατεία και υπολογίζουμε πως σε περίπου 5 με 7 λεπτά θα φτάσουμε. Τα λέμε εκεί. Η διαδρομή είναι πάρα πολύ εύκολη. Ο δρόμος είναι ασφαλτοστρωμένος μέχρι στιγμής. Κατηφορικός. Ανηφορικός και κατηφορικός. Ουσιαστικά διασχίζουμε το χωριό μέχρι να βρούμε κάποιο πλάτωμα, κάποιο πάρκινγκ που σταματάνε τα αυτοκίνητα και να μπούμε ουσιαστικά στο δάσος για να φτάσουμε μέχρι τους καταράκτες. Για να δούμε παρακάτω πώς είναι. Εδώ έχουμε και το φίλο μας, ο οποίος μας ακολουθεί όλη τη διαδρομή. Μας συνοδεύει ουσιαστικά μέχρι τους καταράκτες. Έχουμε αρχίσει και μπαίνουμε στο δάσος μέσω του μονοπατιού που υπάρχει. Εδώ πέρα έχουμε πάντα τη συνοδεία του φίλου μας. Προπορεύεται πάντα, δεν μας αφήνει ποτέ να είμαστε μπροστά από αυτόν. Πρέπει να έχει συνοδεύσει πολύ κόσμο. Έχω αρχίσει και τους ακούω τους καταράκτες. Πίσω βρίσκεται ο πρώτος εκ των 3 καταρακτών. Έχει κάνει μια ωραία φυσική κολυμπήθρα που, αφού δούμε και τις υπόλοιπες, θα διαλέξουμε σε ποια θα κάνουμε έτσι μια ωραία βουτίτσα. Από το πρώτο για το δεύτερο καταράκτη που θέλουμε να ανέβουμε είναι λίγο ανηφορικά. Τα σκαλιά κλειστράνε λίγο, θέλουν ιδιαίτερη προσοχή. Για πάμε να δούμε τι είναι αυτό που θα αντικρίσουμε τώρα. Φτάσαμε στο δεύτερο καταράκτη, Ο οποίος είναι εκπληκτικός. Η δεύτερη κολυμπήθρα που βρίσκουμε είναι μαγική. Από εδώ πέφτει το νερό για την πρώτη κολυμπήθρα που είχαμε κατέβει στην αρχή, στην πρώτη κολυμπήθρα. Αυτή εδώ είναι η δεύτερη, όπου το νερό έρχεται από πιο ψηλά. Σε αυτήν εδώ την κολυμπήθρα σκέφτομαι να κάνω και μια βουτιά από αυτόν εδώ πέρα τον μικρό το βράχο. Άντε, να ξεκινήσουμε να δούμε. Ο Λάμπρος έχει ξεκινήσει και πάει για να βουτήξει. Για να δούμε. Λάμπρο, πώς είναι τα πράγματα? Παγωμένα. Παγωμένα, Παγωμένα. Για να σε δω. Για να σε δω. Έτοιμος και Θοδωρής για βουτιά. Για να δούμε τι θα κάνει. Βουτιά στους καταράκτες του Μεσολουρίου, όπου είμαστε σε υψόμετρο 1020 μέτρα. Πάω καταρχήν να δω πώς είναι το νερό. Βασικό. Εγώ την έχω προειδοποιήσει ότι το νερό είναι παγωμένο. Για να δούμε όμως την αντίδρασή του. Το νερό είναι καταπληκτικό. Είναι καταπληκτικό το νερό. Για μένα είναι παγωμένο. Όπα.
Θοδωρή, δεν μπορείς να πέσεις κατευθείαν με βουτιά? Να σε δούμε. Δεν ξέρω, αλλά ότι θα πω, θα πω. Έρχομαι κι εγώ να πέσω με βουτιά τότε. Κατεβαίνει και ο Λάμπρος, όπου θέλει να πάει να κάνει μια μικρή βουτίτσα. Για να δούμε σιγά σιγά. Νομίζω ότι θέλει απαλά να πέσεις, δεν είναι πάρα πολύ βαθιά. Όχι, δεν είναι καθόλου βαθιά. Έτσι. Το βαθιά είναι εκεί πέρα. Ωραία. Αλλά δεν va πολύ εκεί πέρα. Οπότε Ωραία. θα κάνω το σταυρό μου λιγάκι. Για κάνε λοιπόν το σταυρό σου τώρα σιγά σιγά και ρίξε μια μικρή βουτίτσα. Ρε θηρίο. Είναι παγωμένο, παιδιά. Αλλά ταυτόχρονα και πάρα πολύ καθαρό. Είναι πάρα πολύ καθαρά, είναι πάρα πολύ καθαρά. Τώρα που βούτυξα όμως δεν είναι τόσο άσχημα. Ωραία, για κράτα λίγο να δω μήπως μπορέσω να μπω κι εγώ, έτσι, σιγά σιγά. Για να δούμε τι θα κάνεις. Από αυτό το βράχο πήδηξα εκεί πέρα. Να δούμε αν θα βάλει και το κεφάλι του. Να ξέρετε, πάτωσα. Μέσα πρέπει να μπεις για να το περάσεις. Μέσα πρέπει να μπεις για να το περάσεις. Και θα κάνεις μπανάκι. Είναι καταπληκτικά. Και όλο αυτό το νερό καταλήγει στον κάτω. Όχι, που είναι και ο σκύλος κάτω. Έχει πάει και έχει αλλάξει πέρα. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το βρείτε. Και έχει και εδώ ένα βραχάκι. Να δούμε τι μπορώ να κάνει σε αυτό το βραχάκι. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε στο τέλος κι άλλης μιας φανταστικής περιπέτειας. Για μένα αυτό ήταν μια μοναδική εμπειρία, όπως και οι βουτιές που έκανα μέσα σε αυτή τη φανταστική κολυμπήθρα. Είναι φοβερή εμπειρία, αξίζει τον κόπο αν βρεθείτε στην περιοχή να έρθετε, να κάνετε μια βουτίτσα στο Μεσολούρι, στους καταράκτες του. Είναι καταπληκτικά. Βέβαια να έρθετε καλοκαίρι, έτσι, Ναι. δεν το συζητάμε αυτό. Γεια σας, μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας, γεια σας.